Ελληνική γη, συνυφασμένη με το ελληνικό πνεύμα, καρποφορεί κάτω από τον μεσογειακό ήλιο και φροντίζει για την ευημερία των Ελλήνων. Αυτήν τη γη αγαπάμε και σε αυτήν τη γη στηριζόμαστε. Σήμερα, η επιστημονική γνώση και η τεχνολογική πρόοδος μας βοηθούν να πετύχουμε περισσότερα σεβόμενοι, όπως οφείλουμε, το μοναδικό μας περιβάλλον. Το σύστημα εφιούς γεωργίας GeaSense είναι ένα πολύτιμο εργαλείο για τον αγρότη και τον γεωπόνο. Και αυτό γιατί τους δίνει τις πληροφορίες που χρειάζονται για να διαχειριστούν καλύτερα και πιο αποδοτικά κάθε αγροτική εκμετάλλευση. Η χρήση αυτών των συστημάτων στη σύγχρονη γεωργία είναι μονόδρομος. Έχοντας τα σωστά εργαλεία, μπορείς να έχεις τις σωστές αποφάσεις και να παρακολουθήσεις όλη την παραγωγική διαδικασία, από το χωράφι μέχρι το ράφι. Εκτιμούμε ότι το GeaSense αποτελεί έναν πολύτιμο και αξιόπιστο οδηγό που θα μπορέσει να οδηγήσει τους παραγωγούς στην επόμενη περίοδο. Η ευφυής γεωργία, αξιοποιώντας τη σύγχρονη τεχνολογία, έρχεται να συμπληρώσει και να ενισχύσει τις παραδοσιακές καλλιεργητικές μεθόδους, μεριμνώντας για τις οικονομικές πτυχές των αγροτικών μας εκμεταλλεύσεων. Πήρα δείγμα από το χωράφι μου, το οποίο δείγμα θα το δώσω στο γεωπόντο του συνεταιρισμού και προσδοκώ, αφού γίνει ανάλογη ανάλυση, να μου δώσει όλες αυτές τις οδηγίες για την καλύτερη θρέφση των φυτών μου. Ο γεωπόνος παραλαμβάνει το δείγμα εδάφους από τον παραγωγό, κάνει καταγραφή στην ειδική ψηφιακή εφαρμογή του GeaSense και συμπληρώνει το έντυπο για να στείλει το δείγμα στο εργαστήριο. Με βάση τα αποτελέσματα της εδαφολογικής ανάλυσης και σε συνδυασμό με άλλες πληροφορίες, εκδίδεται η συμβουλή λίπανσης και αποστέλλεται στον παραγωγό, ενώ με τον συνδυασμό διαφορετικών δεδομένων και πληροφοριών εκδίδονται και οι εξατομικευμένες συμβουλές φυτοπροστασίας και άρδευσης. Τα προβλήματα που έχουμε όσον αφορά την ελαιοκαλλιέργεια είναι ο δάκος και το γλιοσπόριο. Για το θέμα του δάκου στην περιοχή, εμείς οι ίδιοι παραγωγοί παρακολουθούμε με παγίδες την εξέλιξη του πληθυσμού και κάνουμε τις επεμβάσεις όταν αυτό κρίνεται αναγκαίο. Συλλέγουμε δείγματα εδάφους, νερού και φυτικών ιστών για να κατανοήσουμε τις ανάγκες της καλλιέργειας σε αρδευτικό νερό και θρεπτικά στοιχεία. Θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να μειώσουμε το κόστος παραγωγής και να περιορίσουμε τις ροές που δεν χρειάζονται και επιβαρύνουν το περιβάλλον. Η τεχνολογία μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Η τοποθέτηση του σταθμού μας έχει δώσει τα μέγιστα. Με τη χρήση της τεχνολογίας προσπαθούμε να μειώσουμε το κόστος καλλιέργειας. Ένα πολύ μεγάλο όφελος είναι στις εισρωές του νερού, το οποίο είναι και πολύτιμο αγαθό, αλλά και αρκετό το κόστος για εμάς τους ελαιοκαλλιεργητές. Οι παραγωγοί του συνεταιρισμού υποδέχτηκαν με πολύ μεγάλη προσμονή έως και έκπληξη το γεγονός ότι ο συνεταιρισμός μέσα από την στρατηγική του συνεργασία για την εφαρμογή των προγραμμάτων του GeaSense θα οδηγούνταν στο να μπορέσει να υιοθετήσει όλες αυτές τις τεχνολογίες, οι οποίες θα μπορούσαν να τον οδηγήσουν σε νέου τύπου γεωργικές συμβουλές και έδειξαν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον σε απρόσμενα μεγάλο βαθμό που και εμείς οι ίδιοι βρεθήκαμε σε δύσκολη θέση γιατί δεν μπορούσαμε να εξυπηρετήσουμε τόσους πολλούς παραγωγούς ταυτόχρονα. Μέσα από ένα εύχριστο, εξατομικευμένο και απόλυτα φιλικό σύστημα αισθητήρων, ενεργοποιητών, βάσεων δεδομένων και δορυφόρων, η ευφυής γεωργία αισθάνεται το χώμα, τις καιρικές συνθήκες, τις ανάγκες της καλλιέργειας. Συνδέει δεδομένα και πόρους. Υπολογίζει συνθήκες και ποσότητες προκειμένου ο παραγωγός να έχει μεγαλύτερη εισοδιά με μικρότερο κόστος εισρωών και ενεργεί με γνώμονα την αύξηση της παραγωγής, τη μείωση της χρήσης νερού, ενέργειας, λιπασμάτων και φυτοπροστατευτικών σκευασμάτων. Από την εφαρμογή του συστήματος της GeaSense περιμένουμε την ορθολογικότερη χρήση των φυτοπροστατευτικών σκευασμάτων για την αντιμετώπιση των εχθρών και των ασθενειών στο χωράφι, βάσει των συμβουλών φυτοπροστασίας που έρχεται από το σύστημα, την διαχείριση των φυσικών πόρων όπως είναι το νερό, βασιζόμενοι στα μοντέλα άρδευσης του συστήματος. Διαχειριζόμαστε πολύ καλύτερη την άρδευση στο χωράφι, άρα μειώνουμε την κατανάλωση σε νερό και οπωσδήποτε αυτό συνεπάγεται πάλι τη μείωση του κόστους παραγωγής. Το GeaSense παρέχει κάποιες επιπλέον υπηρεσίες όπως είναι η εξατομικευμένη πρόγνωση καιρού σε επίπεδο αγροτεμαχίου, αλλά και οι έγκαιρες προειδοποιήσεις σε περίπτωση εμφάνισης ακραίων καιρικών φαινομένων.
Καλλιεργώντας βιολογικά, σαν πολυαγρόκτημα, έχουμε ήδη μειωμένο περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Χρησιμοποιώντας τους αισθητήρες και το σύστημα λήψης απόφασης της GeaSense, είμαστε ακόμα πιο βελτιωμένοι όσον αφορά τη σωστή χρήση άρδευσης. Μπορούμε να ξέρουμε πότε η ριζόσφαιρα έχει την μέγιστη ανάγκη σε νερό για να μπορέσουμε να ποτίσουμε τη σωστή ποσότητα ανάλογα με τον τύπο της καλλιέργειας στο σωστό χρόνο. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι το GeaSense δεν απαιτεί από τον παραγωγό να επενδύσει σε ακριβό τεχνολογικό εξοπλισμό, αλλά ούτε και στην υποδομή που χρησιμοποιεί το GeaSense. Αρκεί μια σχετικά χαμηλή συνδρομή σε ετήσια βάση για να αποκτήσει ο παραγωγός πρόσβαση στις υπηρεσίες εφιούς γεωργίας του GeaSense. Η ελληνική γη είναι πολύτιμη. Οι φυσικοί μας πόροι είναι πολύτιμοι. Αυξάνουμε την ανταγωνιστικότητα των προϊόντων μας, μειώνουμε το οικολογικό μας αποτύπωμα, φροντίζουμε για το μέλλον μας.